γίνεται εδώ, κύριε Πέτρο? Τι γίνεται εδώ, κύριε Γρήπη? Τι είναι αυτή που μας έφερες? Ξένοι. Τι ξένοι, απένταροι? Αυτοί που μένουν στα ξενοδοχεία δεν έρχονται. Πήγα και εγώ στην πλάκα και μάλιστα μερικούς. Μου βγήκανε άποροι, εκεί φταίω εγώ. Πού πάνε αυτοί? Μάλλον για τους ευτέδες. Έχουν να φάνε μια εβδομάδα. Μαμαζέλ! Μαμαζέλ!